Γεια σας παιδιά, ονομάζομαι The Best Gamer. Σήμερα παίζουμε το Minecraft. Όπως είχα υποσχεθεί από το προηγούμενο gameplay που παίζαμε Euro Truck Simulator 2. Σας είπα στο τέλος του Euro Truck Simulator 2 ότι θα παίξουμε Minecraft, τελικά παίξαμε. Ξεκινήσαμε δηλαδή να παίζουμε. Είναι η πρώτη φορά που παίζω Minecraft, οπότε μην νομίζετε ότι απλά δεν παίζω καλά. Δεν παίζω καλά, ναι, αλλά είναι η πρώτη φορά. Σιγά σιγά θα μάθω. Θα πάει. Μου κάνεις εμένα έτσι. Λοιπόν, τώρα πρέπει να πάμε να βρούμε ξύλα από ό,τι ξέρω. Για να φτιάξουμε σπίτι, κάτι τέτοιο ξέρω. Ναι, πάμε. Ξύλα, να ένα δέντρο, να είναι και ένα γουρούνι. Σε έφαγε! Φύγε ρε, φύγε. Τη βλέπετε δεν λακάρει καθόλου. Καθόλου. Α, μου δεις και δύο μπριζολές. Ορίστε, λοιπόν, ένα λεπτό να ξεκινήσουμε να κόβουμε και αυτά εδώ τα ξύλα. Γύρω στα 40 ξύλα θέλω. Να φτιάξουμε ένα μεγάλο σπιτάκι. Ο κάκτος δίνει τίποτα. Μπορώ. Απλά χτίζεις κάτι με τον κάκτο. Δεν ξέρω, άμα μαζέψει και κάκτομα είναι. Κάντε ένα like στο βίντεο και ένα subscribe στο κανάλι. Επίσης κάντε και ένα subscribe στον Alex Περιστέρη 007. Με τον Alex Περιστέρη 007 θα έρθουν πολλές συνεργασίες σε βίντεο και διάφορα άλλα. Να μαζέψουμε και λίγο κάκτο, μήπως τον χρειαστούμε. Μου φαίνεται αφού μαζεύουμε πιο εύκολα κάκτο από ότι ξύλο, θα μαζέψω τον κάκτο και θα χτίσω με τον κάκτο. Το ίδιο πράγμα είναι, τι σιγά. Εμείς το θέλουμε για μια προστασία από creeper. Μην έρθουν και μας φάνε τα βλάμματα και τα creeper, μου σπάνε τα νεύρα αυτά. Σου έρχονται κατευθείαν έτσι στο μπαμ. Αυτό μου σπάει τα νεύρα με τα creeper. Ότι έρχονται με την πρώτη κατά πάνω σου. Και το μεταξύ δεν καταλαβαίνεις ότι σου έρχονται. Δεν τα ακούς, δεν κάνεις. Ξαφνικά γυρνάς και βλέπεις ένα creeper δίπλα σου. Ωπ, τι έχει εδώ μέσα, τίποτα. Λογικά το σπίτι πιστεύω να κάνω ένα τοίχο με αυτά. Να κάνω ένα τοίχο και μετά το σπίτι να είναι mined. Να είναι κάτω δηλαδή από το. Να κάνω mine. Να κάνω mine και να το φτιάξω υπόγεια. Το σπίτι. Θα μαζέψω γύρω σε 100 κάκτους. Να έχουμε περιθώριο να φτιάξουμε σπίτι. Θέλω να σας πω ότι αυτό το... τι με βάρεσε, δεν ξέρω. Παρέτηκα μόνο, δεν ξέρω. Θέλω να σας πω ότι αυτό το βίντεο θα είναι μεγαλύτερο από όλα τα βίντεο. Το μεγαλύτερο μου νομίζω πως είναι 17 λεπτά, δεν θυμάμαι ακριβώς πόσα λεπτά είναι. Αυτό πάντως θα είναι πολύ μεγαλύτερο από όλα. Θέλω να ασχοληθούμε λιγάκι με το Minecraft.
Όπα, κόλλησε, γιατί? Τι κολλάει, δεν μου το κάνει εμένα αυτό. Ωραίο είναι και πάνω και αυτό εκεί το βουνό. Σκέφτομαι να πάω εκεί πάνω να χτίσω. Εκεί πάνω λογικά θα πάω. Ω, λάβα! Πάμε προσέχουμε μην πέσουμε μέσα. Και μετά, άντε να βγούμε, τα χάσουμε μετά και όλα. Φοβάμαι λίγο για τα creeper, αλήθεια, αυτό τώρα τα φοβάμαι. Δεν ξέρω, βέβαια, ξέρω ότι τα creeper βγαίνουν το βράδυ. Εδώ βρήκα και ένα πρωί. Βγαίνουν και το πρωί τα creeper. Ω, τι ωραίο που είναι αυτό εκεί. Να, αυτό εδώ λέω, κοιτάξτε πως φεύγει. Ω, μήπως να το χτίσω εκεί πάνω. Ωχ, το κρέας μου. Στο καλό. Το φτιάξω εκεί πάνω το σπίτι. Ναι, και είναι καλύτερα, θα έχει περισσότερη θέα. Έλα, γιατί δεν ανεβαίνει τώρα. Την άμα θα την κόβω αυτή δεν παίρνω τίποτα. Οχ, παίρνω και δεν το λέγατε τόση ώρα. Ποιος να το πει μωρέ, αφού σε έναν υπολογιστή μιλάω για να τα ακούτησεις. Ποιος να το πει, αλλά εντάξει. Λοιπόν, το ξαναλέω, ένα subscribe στο κανάλι, ένα like αν μας άρεσε και ένα subscribe στον Alex Περιστέρη 007. Πέσω από κάτω. Πιστεύω ότι θα γίνει ένα ωραίο σπίτι εδώ πάνω. Μια χαράδα θα είναι. Αυτά εκεί δεν ξέρω τι είναι, αυτά εδώ που έχω βάλει το σταυρό, αυτά εδώ. Κτίρια είναι, βουνό, δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι. Το επόμενο gameplay ξέχασα να σου πω, το επόμενο gameplay θα είναι πάλι με το Minecraft. Άμα δεν έχω βρει κανένα άλλο παιχνίδι το οποίο να θέλω να σας δείξω. Πάντως Euro Truck και Test Drive δεν θα παίξω. Το επόμενο παιχνίδι, άμα δεν βρω τίποτα άλλο, θα είναι Minecraft, αλλά θα είναι online. Δεν έχω ξαναπαίξω online και δεν θα παίξω μόνο όταν θα τραβήξω το βίντεο το επόμενο gameplay.
Μόνο τότε θα παίξω. Θα παίξω με έναν φίλο μου, όχι τον AlexPrester007, γιατί αυτός έχει PlayStation 4 και μπορεί να παίζει Minecraft, όπως έχετε δει και στα βίντεο του. Θα παίξω με έναν άλλον φίλο μου, ο οποίος έχει τέτοιο, ο οποίος έχει PC και μπορούμε να παίξουμε. Κάντε subscribe στο κανάλι μου και ένα like στο βίντεο και επίσης ένα subscribe στον AlexPrester007. Στα βίντεο ο ένας με τον άλλον υποστηρίζει τον ένα με τον άλλον, δηλαδή εγώ αυτή τη στιγμή λέω για τα βίντεο στα δικά μου, ο AlexPrester λέει για τα βίντεο στα δικά μου και... Συγγνώμη, εγώ δεν ξέρω πως το είπα, εγώ υποστηρίζω τα βίντεο τα δικά του, δηλαδή σας λέω να πούμε subscribe στο κανάλι του και τέτοια, και αυτό στο δικό μου το κανάλι να κάνουμε subscribe και τέτοια στο δικό μου το κανάλι. Πιστεύω ότι είναι καλά, σκοτεινιάζει, άρα ας αρχίσουμε λιγάκι να φτιάχνουμε, γιατί ψηλό φοβάμαι τώρα εδώ πέρα με πεταχτικά ένα creeper από πουθενά. Θα φτιάξω 10x10 το σπίτι τώρα. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Κολλάει. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ακριβώς. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, ορίστε. Τέλος πάντων. Έλα. Λοιπόν, έχουμε τροφή, έχουμε τροφή. Έχουμε τροφή, δεν θα πεθάνουμε. Ας φάμε. Κάπου στο inventory πρέπει να... Δεν έχω άλλη τροφή. Όχι. Πού θα βρω τώρα ζώα για να φάω? Που έχουν βγει ήδη αυτά εκεί πέρα. Όχι ρε γάμοτα. Έρχονται. Τώρα δεν το σκέφτηκα, πώς θα βγω από εδώ. Πω ρε φίλε. Ορίστε, βγήκα. Πρέπει να βρω τροφή. Πώς θα θυμάμαι όμως στο σπίτι ότι είναι εδώ πάνω? Έρχεται. Μπες. Με παρακολουθούνε, παιδιά. Είναι ένας από εκεί. Όχι, δεν είναι creeper. Δεν είναι σκελετός. Λέω creeper. Οπ. Να μπορούσα να τον πετύχω από εδώ, θα του ρίχνα μία. Μου σκότωνα ο βλάκα. Τι θα μου κάνεις ρε, θα μου κάνεις? Έλα πάνω. Τι, θα μπορέσεις να έρθεις? Άμα μπορέσεις, έλα.
Να δω τώρα που θα βρω τροφή ρε γαμώτο. Δεν μπορώ να βρω τροφή, θα πεθάνω, θα ψοφήσω ρε από την πείνα ρε. Ψοφήσω από την πείνα. Άμα με πετύχεις ποτέ, έλα πες μου και σε μένα. Α, ναι. Το βλάκα τον κεραγκιόζη. Θα βρω τροφή ρε γάμο, θα πεθάνω. Με κυνηγάνε, με κυνηγάνε, με κυνηγάνε, με κυνηγάνε, με κυνηγάνε, με κυνηγάνε. Βράδυ δεν έχει ζώα. Βλάκα μου κάνετε. Ακούω κότες, αλλά πού είναι αυτές οι κότες να πάρω λίγο φαγητό ρε γαμώτο. Τι έγινε. Αχ, καβαλάει την κότα, το creeper. Έχει καβαλήσει την κότα. Φτού γαμώτη. Σκάσε τώρα creeper γαμώτη. Φύγε από πίσω. Άντε, ξημέρωσε. Έψαλε. Ανανά. Είναι. Τι είπα τώρα, κάκτος είναι. Δεν παίζει να είμαι. Δεν παίζει να ζήσω. Κάσε. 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 Rabbit! Θα φάμε κανένα παϊδάκι εδώ. Μπορούν να φάμε κανένα γουρούν. Τι με βαράει. Όχι, τα χάσα όλο. Χείρε γαμώτο. Και είναι ακόμα βράδυ. Θα φτιάξω σκάλα. Οπ, ορίστε. Τι είναι αυτό. Πρέπει να βάλει. Όπα, τι πετάω. Να προχωρήσω ήθελα. Τι γουργουρίζει. Αν δεν ανεβώ τώρα εκεί πάνω, ούτε υλικά έχω ούτε τίποτα. Σας είπα, δεν ξέρω να παίζω τέτοιο Minecraft. Λοιπόν παιδιά, αφήστε το, θα κλείσω το βίντεο τώρα. Εδώ τελείωσε το gameplay. Ελπίζω να σας άρεσε και αν σας άρεσε κάντε ένα like. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe σε μένα, subscribe και στον Alex Perster 007. Γεια σας.